Γεια σας παιδιά, Μήτης εδώ και σήμερα θα συνεχίσουμε το Minecraft. Για πάμε. Ωραία. Από ό,τι θα θυμόσαστε είχα βρει diamond και έχω φτιάξει ένα diamond pickaxe. Ωραία. Ωραία, είχα πάει και είχα φτιάξει, δεν ξέρω άμα θέλω να το συνεχίσω. Είχα φτιάξει μια φάρμα, όχι βασικά φάρμα, κάπου έτσι ώστε, πώς το λέμε αυτό δεν θυμάμαι και πολύ. Αλλά τέλος πάντων και χρειάζομαι seeds για να μπορέσω να βάλω και να φτιάξω ψωμί που είναι πολύ χρήσιμο το. Και μπορεί να πάω να ψάξω μήπως μπορούμε να πάρουμε αυτές τις πέτρες, ένα σκέλετον και τον έχουμε νομίζω. Όλε. Πού είσαι? Ναι, το σκότωσα. Και περίπου πήγαμε 17 level. Ωραία. Και τώρα αυτό που θέλω να βρω, που δεν νομίζω θα το βρω σήμερα και ούτε θα το βρω, να βρω λάβα. Αυτό θέλω πάρα πολύ. Ναι. Λοιπόν, για να σπάσουμε αυτό εδώ. Λοιπόν, πάρουμε και μερικά seeds. Ωραία, έλα, πήρα αυτό. Κανένα άλλο. Μόνο ένα. Θέλω ένα τουλάχιστον. Βασικά ένα ήδη πήρα. 3 κάπου εκεί. Ακόμα τίποτα. Εδώ έχει seeds. Ακόμα. Έλα εδώ. Ούτε βασικά ναι. Θέλω μερικά. Ακόμα τίποτα. Και πού είναι αυτό το ζόμπι? Μήπως πρέπει να είναι κάπου εδώ μέσα? Να το ζόμπι. Έλα ρε ζόμπι. Με τρόμαξε βασικά. Αλλά τέλος πάντων. Βέλος. Ναι. Τέλος πάντων, για να πάρω τα άλλα iron που είχα βάλει να ψηθούνε και μακάρι να έχουν ψήθει. Ωραία, έλα. Όχι. Ήδη τα είχα ψήσει ρε παιδιά. Τέλος πάντων. Μπορώ να φτιάξω iron πανοπλία. Και νομίζω ότι αυτό πρέπει να κάνω, να φτιάξω ας πούμε αυτό. Το βγάλω από εδώ. Τώρα έχω κάπως περισσότερη πανοπλία. Δεν νομίζω θα τη χρειαστώ και όλοι. Για αρχή να έχουμε αυτήν, δεν θέλω και την iron να την έχουμε εδώ πέρα. Για καλό και για κακό. Τι θα χρειαστούμε? Ξύλα. Τι άλλο? Αυτό. Νομίζω αυτά. Λοιπόν, θέλω τώρα να ψάξω αυτά τα wood για να φτιάξουμε την πύλη του Nether. Επειδή θέλω πάρα πολύ να πάμε στην πύλη του Nether, αλλά δεν βρίσκω. Θα πάμε στην ίδια σπηλιά νομίζω, ή βασικά θα ψάξουμε μία. Λοιπόν, σήμερα θα πάμε να βρούμε νέα σπηλιά που μακάρι να έχει λάβα και άλλα diamonds, που δεν νομίζω να έχει και άλλα diamond. Κάπου θέλω
Θέλω μια σπηλιά. Και άλλο αυγό. Πολλά αυγά για ένα λόγο. Αυτό είναι καλό. Α, να το ζόμπι. Έχει κι άλλο ζόμπι πουθενά αλλού. Όχι. Λοιπόν, πάμε να σκοτώσουμε ζόμπι. Για μια άλλη φορά. Με τρόμαξε εδώ. Έλεγα κι εγώ ρε. Δεν πάω μέσα. Θέλω άλλη μία σπηλιά που να έχει και λάβα. Ένα creeper. Το έχω παιδιά. Το έχω ρε. Ρε φίλε, το έχω και σε λίγο γίνεται βράδυ. Που αυτό είναι κακό. Περιμένετε να βρω καμιά σπηλιά. Να μια σπηλιά. Ωραία, θα ψάξω εδώ. Και τελικά δεν έχει τίποτα. Και γι' αυτό ξαναγυρίζουμε. Επειδή γίνεται βράδυ. Και δεν θέλουμε να μείνουμε μέσα στο βράδυ. Γι' αυτό πάμε. Τα χρειαζόμαστε τα φώτα. Για να ξέρουμε πού είναι το σπίτι μας. Από ό,τι βλέπω εδώ δεν έχει καμιά σπηλιά. Δηλαδή πρέπει να ψάξουμε κάπου αλλού για σπήλια. Να βλέπω εδώ πέρα το σπίτι μου. Λοιπόν, έλα, πάμε. Γίνεται το βράδυ, τώρα είναι απόγευμα. Αλλά περνάει πάρα πολύ γρήγορα το απόγευμα. Και πρέπει και συνεχώς τρέχω και ακόμα δεν έχω χάσει καμία τροφή. Κοιμήσου. Ναι, και περνάμε τη Τέταρτη, νομίζω ότι Πέμπτη πιο πολύ. Μέρα. Τέλεια. Πολύ τέλεια. Λοιπόν, να πάμε να ψάξουμε προς τα... Πού να ψάξουμε? Πού υπάρχουν οι πιο πολλές πιθανότητες για σπηλιά? Εκεί πέρα. Είναι και δάσος. Θα έχει καμιά κρυφή σπηλιά. Και θα βρούμε. Και μια μεγάλη από ό,τι βλέπω. Και νιώθω ότι θα μπορέσουμε να φτιάξουμε και ένα δεύτερο σπίτι. Δεν ξέρω καν γιατί. Αυτό είναι σπηλιά. Μακάρι να είναι σπηλιά, παιδιά. Όχι. Κάτι όμως βλέπω, αλλά δεν μου φαίνεται και πάρα πολύ για σπηλιά. Μου φαίνεται για μια πάρα πολύ μικρή σπηλιά. Αλλά θέλω να την δω. Δεν ξέρω γιατί. Αλλά θέλω να τη δω. Όχι από εδώ ρε. Πας λάθος. Έτσι. Τελικά καλά νομίζω, αλλά... Τι είναι αυτό ρε παιδιά? Άχι ρε φίλε. Θέλω να βρω λάβα ρε παιδιά. Γιατί είναι τόσο δύσκολο να βρω λάβα? Πρέπει να βρω λάβα. Μακάρι να ήταν ρε παιδιά τόσο εύκολο να βρεις μια λάβα, αλλά τελικά δεν νομίζω. Νομίζω πολύ νωρίς είναι για ένα τέτοιο. Πολύ νωρίς είναι για να πάμε στη πύλη του Nether. Εντάξει, βρήκαμε και πάρα πολύ νωρίς βρήκαμε Diamond στο 4ο επεισόδιο. Και τώρα πάμε στο 5ο νομίζω. Και ακόμα τίποτα από λάβα. Κανένα ίχνος. Θέλω λίγο λάβα. Θέλω λάβα. Μπα, δεν νομίζω, τζάμπα ψάχνω. Ωραία, έλα. Τίποτα δεν βρίσκω. Ο παίχτης μας είναι κουρασμένος. Δεν ξέρω καν τι είναι αυτό.
Άρα παιδιά, το είχα περάσει και εδώ δεν έχει τίποτα, είναι κούφια αυτή η σπηλιά. Είναι από την πρώτη μέρα που το είχαμε δει, που ψάχναμε, που θέλαμε να βρούμε πέτρα. Αλλά τώρα χρειάζομαι επειγόντως λάβα, αλλά νομίζω ότι στο επόμενο επεισόδιο θα βρούμε λάβα. Έλα, Λοιπόν, για να πάμε εδώ πέρα. Θα προσπαθήσω. Θα πάω στην ίδια πρωτοσπηλιά. Έχω ξανά αρκετά πράγματα. Δεν ξέρω γιατί θέλω να πάω. Μήπως δεν έχω ψάξει κανένα. Δεν θυμάμαι. Γι' αυτό θα την εξερευνήσω κι άλλο. Το πιο σίγουρο πρέπει να έχω ξεχάσει κι άλλα iron. Αλλά πού να ξέρεις, μπορεί να τα έχω πάρει όλα. Μπορεί να έχω πάρει πάρα πολύ λίγα. Ή απλώς να μην είχε και τόσα πολλά όσο θα ήθελα. Λοιπόν, για πάμε. Να κρατάμε στο χέρι μας τόρτσις. Κάτι εδώ, δεν ξεχνάμε. Βάζω τώρα έτσι τόρτσις. Βάζω τόρτσις παντού. Όχι ρε φίλε, έπεσε κάτω. Πουθενά, όχι. Τίποτα. Τίποτα ακόμα. Αλλά έχει coal, που κάποτε τα coal θα τα χρειαστούμε όταν θα μας τελειώσουν τα torches. Αλλά όχι ακόμα τώρα. Τώρα δεν ξέρω καν τι κάνω και γιατί προχωράω. Έλα. Και από εδώ είχαμε βρει τα διαμάντια. Έλα. Εδώ δεν είχαμε ψάξει. Από ό,τι νομίζω, αλλά δεν θα έχει και κάτι το σημαντικό, αλλά θέλω να ψάξω. Θέλω να δω τι θα έχει ή τι δεν θα έχει. Ωραία. Λίγο κολλάει και σε λίγο θα τελειώσω το βίντεο. Ακούω ζόμπι. Αυτό είναι κακό λίγο. Iron και άλλο iron που είχαμε ξεχάσει. Και αρκετό νομίζω. Λοιπόν, πού ακριβώς τελειώνει? Πώς είναι εδώ το ζόμπι ρε παιδιά? Πού είναι το ζόμπι? Και από εδώ τελειώνει. Να το κλείσω γιατί είναι πολύ κουραστικό να προχωράς τόσο αργά. Πού είσαι ρε ζόμπι? Πουθενά, νομίζω πρέπει να είναι από πάνω, επειδή πρέπει να έχει γίνει βράδυ. Και άλλο νερό. Ωραία. Πόσο ακόμα θέλω? Λοιπόν, βγαίνει από εδώ. Πουθενά άλλο. Από πού βγαίνει ρε παιδιά? Δεν βρίσκω από πού ακριβώς βγαίνει. Αλλά τα iron θα τα μαζέψω. Είναι η πέτρινα ξύνα. Να και η πέτρινη μας αξίνα. Δεν την έχουμε ξεχάσει. Iron. Πω ζόμπι. Πρέπει να πληστούμε. Έλα. Πού πάω? Ανέβα πάνω. Ανέβα πάνω. Ακόμη ένα μικρό ζόμπι που δεν ξέρω, δεν είμαι καλός στο να σκοτώνω μικρά ζόμπι. Αυτό είναι το κακό. Είμαι λίγο, πώς να το πούμε, φοβετσιάρης, με λίγα λόγια. Από ό,τι νομίζω
τελικά εδώ θα σταματήσω το βίντεο. Κάντε ένα like άμα σας άρεσε το βίντεο. Subscribe. Και ναι. Και μέχρι τότε. Γεια σας. Γεια σας.